Πρόεδρος του Συλλόγου Κερτεζιτών, το Πακαλάκι. Πού είναι το Κερτέζι? Ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε σήμερα στην εκπομπή σας. Η υποχρέωση να προβάλλουμε την πατρίδα. Και μέσα από την εκπομπή σας να ακουστεί και από την εκπομπή σας η φωνή της Κερτέζης. Η Κέρτεζη πού είναι? Η Κέρτεζη είναι ένα μεγαλοχώρι, μια κομμόπολη του Δήμου Καλαβρίτων. Είναι 14 χιλιόμετρα έξω από τα Καλάβρητα προς τις πρόποδες του Περιμάνθου. Μάλιστα. Και όπως γνωρίζουμε από την αρχαιότητα, όπως γνωρίζουμε από την αρχαιότητα και από το μύθο του Ηρακλή, στην περιοχή αυτή υπάρχει ένα τοπονύμιο το οποίο λέγεται Καπρίβαινα. Και εκεί εικάζεται ότι πρέπει να υπήρχε, κατά τη μυθολογία πάντα, ο κάπρος του Ερημάνθου. Μάλιστα, είναι πολύ σπουδαία αυτά που μου λέτε. Πάντως είναι από ό,τι διαβάζω εδώ από τις μεγαλύτερες κομμοπόλεις του Δήμου Καλαβρίτων, έτσι. Και στον νομό Αχαΐας. Την Κέρτεζη την πρίκησε απλόχερα ο Θεός με τις φυσικές της ομορφιές. Βρίσκονται τα έλατα, ένα περίφημο καστανόδασος, το οποίο ολόκληρο βουνό που έχει τόσα δρομάκια για περιπάτους και για πεζοπορία από ομίλους που είναι φανταστικό. Δηλαδή όποιος δεν έρθει να γνωρίσει από κοντά την Κέρτεζη κάτι χάνει από τη φυσική ομορφιά της Ελλάδος. Αυτά τα και οι καστανιές είναι το κάτι άλλο, φαντάζομαι, έτσι. Όταν είναι πλέον η συγκομιδή του καρπού. Ναι, είναι και στη συγκομιδή, αλλά εγώ το χαίρομαι όταν είναι θεσμένες. Μα τόσο ωραία. Βεβαίως. Το χαίρομαι τότε. Να σας ρωτήσω όμως ορισμένα πραγματάκια. Εσείς είστε πρόεδρος του Συλλόγου. Πρόεδρος του Συλλόγου Εν Αθήνες Κερτεζιτών. Ναι. Με έδρα την Αθήνα. Τα μέλη μας πρέπει να είναι πάνω από 1000. Διότι στέλνουμε 1000 εφημερίδες. Βγάζουμε μια εφημερίδα. Μια εφημερίδα, την Κέρτεζη. Εδώ και 14 χρόνια. Είναι αυτή η τοπική εφημερίδα. Να τη δούμε λίγο βαλάτι από κοντά, σε παρακαλώ. Λοιπόν, είναι αυτή η εφημερίδα εδώ που έχω στα χέρια μου. Το οχυρό της Κέρτεζης θα μας τα πει για τα Καλάβρητα. Το τελευταίο φύλλο που κυκλοφορεί. Έτσι. Εντάξει. Λοιπόν, ωραία. Και έρχομαι πάλι εδώ να σας ρωτήσω... Για τα μέλη του Συλλόγου. Λαογραφικό μουσείο. Μάλιστα. Για τα μέλη. Τα μέλη του Συλλόγου μας, πάνω από 1000, στέλνουμε 1000 εφημερίδες σε όλη την ελληνική επικράτεια και όχι μόνο, σε όλο τον πλανήτη. Πώς αντέχετε, προβλήματα υπάρχουν στο Σύλλογο? Τι εννοώ χρηματικά, πώς αντέχετε, έτσι? Να σας πω. Είμαστε μια ομάδα, το 7μελές Συμβούλιο, το οποίο λειτουργούμε πάρα πολύ καλά. Είμαστε δεμένοι πάνω απ' όλα και το λόγο μας είναι να μπορέσουμε να φέρουμε το χωριό κοντά. Να πάψουν να μην υπάρχουν κομματικά, να μην υπάρχουν τίποτα. Ο Σύλλογος να είναι τελείως, το έχουμε καταφέρει, να είναι τελείως ακομμάτιστος και να κοιτάει μπροστά την προβολή του χωριού και ό,τι μπορεί καλύτερο να κάνει για το χωριό αυτό. Τα οικονομικά μας δεν ήταν ποτέ καλύτερα. Επιδοτείτε... Τίποτα από κανέναν δεν έχουμε πάρει ευρώ, όχι δραχμούλα, ευρώ δεν έχουμε πάρει. Πολλοί μας τάξανε και δεν μας τα έδωσαν. Μάλιστα. Και όταν έρχονται οι εκλογές οι οποίοι έρχονται κατά σωρητών, μαζεύονται εκεί σε μια ωραιότατη πλατεία, όλο και κάτι τάζουν, αλλά με το τάξιμο δεν χάλασε ποτέ το σπίτι. Εμείς πάντως, σαν Συμβούλιο, το σημερινό Συμβούλιο, δεν έχει πάρει δραχμή. Και προσπαθούμε με τους πόρους τους οποίους μαζεύουμε από τα μέλη μας και από τις συνδρομές να μπορέσουμε να κάνουμε εκδηλώσεις οι οποίες αρχίζουν από... Αυτό θα είναι πολύ σπουδαίο. Εγώ θέλω να πάμε λίγο στο δείγμα του αρχαίου οικισμού. Ένας τέτοιος οικισμός που βρέθηκε στο κάστρο της Παναγίας της Κέρτεζης. Τι είναι αυτό? Αυτός είναι η Κέρτεζη. Από την αρχαιότητα αναφέρουν ότι σε αυτό το σημείο στο κάστρο ήταν η αρχαία Κίνεθα. Μάλιστα. Σε κάποια άλλη τοποθεσία του χωριού μας βρέθηκε αρχαίο αγαλματίδιο, το οποίο είναι στο Εθνικό Μουσείο Αθηνών. Ιστορικά η Κέρτεζη. Από την άλλη μεριά, ιστορικός, έχω να τονίσω το εξής, ότι στην Κέρτεζη υπάρχει το σπίτι του Φρατζή. Ποιος ήταν ο Φρατζής? Ο τελευταίος πρωθυπουργός του Βυζαντίου. Μάλιστα. Μετά την άλωση... Ιστορικό χωριό δηλαδή μου λέτε τώρα. Βεβαίως. Λίγο πριν πέσει η πόλη, ο παλαιολόγος έστειλε τον Φρατζή και κάποιους άλλους κοντινούς του στο Μιστρά. Ναι. Στο δεσποτάτο του Μιστρά. Αυτοί έστειλαν ειδικότερα το Φρατζή στην Κέρτεζη, που η επαρχία Καλαβρίτων τότε ήταν δεσποτάτο του Μιστρά. Που υπάρχει και το παλάτι της Παλαιολογίνας μέσα στα Καλάβρητα. Λοιπόν, το σπίτι του Φρατζή. Εδώ ζητάμε την αρρωγή και ό,τι μπορεί ο καθένας
και ειδικότερα τους πολιτικούς που μας έρχονται συνέχεια να βοηθήσουν. Το Υπουργείο Πολιτισμού. Θα είναι κρίμα να χαθεί αυτή η κληρονομιά. Το σπίτι του Φρατζή. Θέλει αναπαλαίωση προφανώς. Αναστήλωμα. Αναστήλωση θέλει. Αναστήλωση. Αναστήλωση. Δηλαδή έχει μια ιστορική παραδοχή. Στα χρόνια της Τουρκοκρατίας είχαμε τον οπλαρχηγό μας, τον αναγνώστη Δημήτριο Στριφτόμπολα. Το αναγνώστης είναι, έρχεται γιατί ήξερε γραφή και ανάγνωση. Δημήτριος, το πραγματικό το όνομα. Λοιπόν, ο αναγνώστης Στριφτόμπολας έπεσε στην πρώτη νικητήριο μάχη στο Λεβίδι, πολεμώντας για την πατρίδα, και έπεσε 14 μέρες μετά τον ξεσηκωμό, 19 μέρες μετά τον ξεσηκωμό του γένους. Μάλιστα. Τώρα, δεν ξέρω, αλλά ένας ο οποίος θέλει να έρθει σήμερα, το Πάσχα, κοντά είμαστε, ήρθατε στην Κέρτεζη, πού θα μείνει τελικά? Λοιπόν, θα μείνει στα Καλάβρητα και θα έρχεται ή έχετε κάποιους? Έχουμε ξενώνες μέσα στο χωριό. Έχουμε ξενώνες μέσα στο χωριό και φτιάχνονται και άλλοι. Κάνετε κάτι, πρότυπες. κάτι ειδικότερα το Πάσχα από όλους τους άλλους Έλληνες? Έχετε μια εκδήλωση διαφορετική από... Πασχαλιάτικη εκδήλωση διαφορετική από ό,τι κάνουν όλα τα χωριά δεν έχουμε. Αλλά όλοι μαζί ψήνετε το αρνί, την πλατεία. Δεν έχουμε. Πάντα μετά το Πάσχα πέφτει ο Αγιώργης και κάνουμε αυτή τη γιορτή. Δίνουμε μεγάλη βαρύτητα. Ναι, αλλά στις 22 του Μάη τι κάνετε? Κάνετε τίποτα? Κάνετε καμιά γιορτή? Όχι, εκδήλωση όχι. Δεν 22 του Μάη. Ναι, δεν κάνετε τίποτα εκεί. Όχι. Πότε είναι η γιορτή του Τσοπάνη? Ποικίλει. Φέτος η γιορτή του Τσοπάνη είναι το εξής. Της Αγίας Τριάδος, το τρίμερο αυτό, της Αγίας Τριάδος πάντα ήταν η γιορτή των Τσοπανέων. Γιόρταζαν οι Τσοπάνιδες αυτή τη μέρα. Ναι. Καθιερώσαμε κι εμείς να κάνουμε την ίδια μέρα τη γιορτή του Τσοπάνη. Φέτος θα γίνει η τέταρτη. Θα γίνει η τέταρτη. Βάλτε μια τελεία να δούμε πώς γίνεται αυτή η γιορτή του Τσοπάνη. Ξεκινώντας. Φίλες και φίλοι, πάμε αμέσως τώρα να δούμε τη γιορτή του Τσοπάνη. Ό,τι μας έφερε δηλαδή ο φίλος μου Νίκος ο Κωνσταντακόπουλος, να δείτε κι εσείς πώς γιορτάζετε αυτό το έθιμο πάνω εκεί στο πολύ όμορφο, όπως μας το περιέγραψε, χωριό Κέρτεζη. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, ωραία ήταν όλα αυτά που...